Θα μπορούσαμε να σας δείξουμε έναν πυροσβέστη δίπλα σε ένα δέντρο στη μέση του πουθενά, για να μιλήσουμε για το σήμα μας. Θα μπορούσαμε να σας δείξουμε εργάτες δίπλα σε ένα δέντρο, να περνούν οπτικές σύνες και μετά το απομακρυσμένο σπίτι, για να πούμε για σταθερό και ίντερνετ παντού. Ή να βάλουμε μια γυναίκα δίπλα σε ένα δέντρο, να μιλάει ασταμάτητα όσο οι εποχές αλλάζουν, για να μιλήσουμε για οικονομία. Θα μπορούσαμε να σας δείξουμε ένα τσιτάχ δίπλα σε ένα δέντρο και να μιλήσουμε για γρήγορο ίντερνετ. Μήπως όμως ήρθε η ώρα, αντί για το δέντρο, να κοιτάξουμε το δάσος? Η Wind, επενδύοντας στο δίκτυο σταθερής της Stellas και στις υποδομές της κινητής, δημιουργεί το πρώτο ενιαίο δίκτυο κινητής, σταθερής και ίντερνετ και ένα νέο τρόπο να δεις την επικοινωνία. Σαν σύνολο, σαν ένα.